Είμαστε στο Μουσείο Τυπογραφίας στα Χανιά. Καλώς ήρθες. Χάρηκα πολύ που σε γνώρισα. Και εγώ. Είμαστε με την Πέννη. Καλώς ήρθες στο Μουσείο Τυπογραφίας. Το Μουσείο Τυπογραφίας είναι ένα ιδιωτικό μουσείο, το οποίο πρώτο άνοιξε για το κοινό το 2005. Στο Βιοτεχνικό Πάρκο στα Χανιά, γιατί εδώ βρίσκονται και οι εγκαταστάσεις της εφημερίδας Χανιώτικα Νέα. Ιδρυτής της εφημερίδας, ο κύριος Γιάννης Γαριδάκης, είναι ιδρυτής και του Μουσείου Τυπογραφία. Έχουμε ένα μουσείο 1500 τετραγωνικών μέτρων, με δωρεές κυρίως από το εξωτερικό αλλά και από το εσωτερικό. Εδώ τώρα είμαστε μπροστά από ένα τυπογραφικό πιεστήριο από την εποχή του Γουτεμβέργιου. Ο Γουτεμβέργιος, ένας Γερμανός εφευρέτης, περνάμε έτσι πολλά χρόνια πριν, στο 1400, όπου παρακολουθώντας ένα μηχάνημα συμπίεσης ταφυλιών, έφτιαξε το πρώτο τυπογραφικό πιεστήριο και τύπωσε το πρώτο βιβλίο, τη Βίβλο, το 1455. Wow. Στον τοίχο υπάρχουν και δύο αντίγραφα, εδώ, από την πρώτη Βίβλο. Θέλω να κρατήσεις εδώ ότι σε μηχανήματα, όπως αυτά εδώ, τυπώνονταν μόνο γράμματα. Οι λεπτομέρειες που βλέπουμε αριστερά, αλλά και κάτω, έμπαιναν με το χέρι. Εννοείς τα σχέδια. Ναι. Όλα τα πιο ωραία μουσεία που έχω πάει μέχρι τώρα είναι ιδιωτικά. Γιατί άραγε. Και τα αλήθεια είναι ότι συνήθως στα ιδιωτικά μουσεία, τουλάχιστον όπως βλέπω το δικό μας, επειδή ξεκίνησε από προσωπικό μεράκι, από προσωπική συλλογή, δηλαδή πραγματικά τα αγαπάνε, θεωρώ. Να ρωτήσω πότε είστε ανοιχτά εδώ πέρα. Ναι, λοιπόν, τώρα το χειμώνα, επειδή κάθε πρωί έχουμε εκπαιδευτικά προγράμματα, έχουμε παιδάκια, ανοίγουμε για το κοινό 12 με 3, Δευτέρα με Παρασκευή, και το Σάββατο 10 με 3. Εδώ έχουμε τυπογραφικό πιεστήριο, 400 χρόνια μετά από το άλλο, 1835 χρονολογείται. Εδώ λοιπόν, τι θα κάνουμε? Θα τυπώσουμε κάτι. Βλέπουμε ότι υπάρχει μία τυπογραφική πλάκα. Οι τυπογράφοι εκείνη την εποχή έφτιαχναν τις αράδες, τις λέξεις, με ένα-ένα από αυτά τα γραμματάκια, τα οποία μοιάζουν με σφραγίδες. Και πώς τα φτιάχνουν αυτά? Έφτιαχναν ένα-ένα γραμματάκι, μία-μία λέξη, Ναι. ανάποδα κιόλας, ώστε να τυπωθούν σωστά πάνω στο χαρτί. Μέχρι να κατασκευάσουν μία τυπογραφική πλάκα. Άρα δεν ήταν όπως τώρα τα Χανιώτικα Νέα που είναι ολόκληρο, όλα γράφονταν γράμμα-γράμμα. Ναι. Γράμμα-γράμμα, με το χέρι τους έμπαιναν και ανάποδα. Μετά βάζανε μελάνι. Ειδικό τυπογραφικό μελάνι. Καλά-καλά σε όλα τα γραμματάκια. Φτιάχνουμε εφημερίδα τώρα. Ήρθες να δουλέψεις. Ναι, πιάνω δουλειά. Προσλαμβάνω, ναι. Τυπογράφος. Μετά, ένα φύλλο χαρτί. Το ίδιο να το πάρω μαζί μου μέγεθος. εγώ. Εννοείται. Το ίδιο μέγεθος χαρτιού χρησιμοποιούμε και σήμερα στην εφημερίδα Χανιώτικα Νέα. Και περισσότερα χαρτιά για βάρος και ελαστικότητα. Λοιπόν, οπότε το κλείνουμε. Θα γυρίσουμε το μοχλό προς τα μέσα για να μπει όλο αυτό κάτω από την πρέσα. Το γυρνάμε. Είναι βαρύ αυτό το πράγμα. Μπράβο, είδες, ήταν βαριά δουλειά. Τέλεια. Εκεί. Οπότε, φέρνεις τώρα το ψαλίδι προς το μέρος σου. Είναι βαρύ και αυτό, θέλει λίγο δύναμη. Τέλεια. Και ξανά πίσω. Αυτό είναι για να κατέβει κάτω δηλαδή. Σωστά. Οι κύλινδροι λοιπόν αυτοί άνοιξαν και άσκησαν πίεση για να τυπωθούν τα γραμματάκια πάνω στο χαρτί. Τι γυρνάς πίσω? Οπότε γυρνάς τώρα το μοχλό. Όχι απ' την άλλη. Ωραία. Μια χαρά το έχεις. Ωραία. Για άνοιξε τώρα να δούμε. Στο τέλος είναι το χαρτί σου. Μισό, αφήνουμε αυτά. Ωραία. Βγάζεις αυτά. Και αυτό είναι Πρέπει αυτό να που προσέχουν έχεις. εμείς και τι φαντάζομαι. Ναι. Το κάνεις λίγο με προσοχή. Θέλαμε παραπάνω μελάνι. Εντάξει. Ήταν η πρώτη η πρώτη προσπάθεια, φορά. αλλά πολύ καλή. Θέλω παραπάνω προϋπηρεσία. Πόσο καιρό το αφήνανε για να στεγνώσει μετά, πόση ώρα? Αυτό θέλει.
δεν ξέρω ακριβώς τα λεπτά, θέλει λίγη ώρα να στεγνώσει. Απλά αυτό που θέλω να κρατήσεις από όλη αυτή τη διαδικασία που κάναμε είναι ότι όλο αυτό γινόταν για κάθε φύλλο. Όταν δηλαδή τύπωναν το εξώφυλλο που τυπώσαμε εμείς, έβγαζαν τα γραμματάκια, έβαζαν άλλα γραμματάκια και συνέχισαν με όλη αυτή τη διαδικασία της τύπωσης. Εδώ είμαστε μπροστά από το συνθετήριο. Εδώ γινόταν η σύνθεση των λέξεων. Βλέπουμε στα ντουλαπάκια ότι υπάρχουν διάφορα μεγέθη γραμμάτων. Πιο μεγάλα. Όλα ανάποδα προφανώς. Ναι, μεσαία. Και αυτά εδώ τα μικρούλια. Κάτι δεν φαίνεται αυτό. Υπήρχαν και πιο μικρά από αυτά. Ποιοι είναι? Και είχαν και σύμβολα. Μοιάζουν λίγο με τα emoji που έχουμε τώρα στο κινητό. Βλέπεις λοιπόν τηλεφωνάκια, αστεράκια, λουλουδάκια. Εδώ βλέπουμε ένα πιεστηράκι 19ου αιώνα, ελληνικής κατασκευής παρακαλώ. Ονομάζεται Little Boston Press. Οι κριτικοί βέβαια δεν το λέγανε Little Boston Press, το λέγανε το μποστονάκι έτσι με προφορά. Εγώ δεν έχω, αλλά κατάλαβες. Οπότε το λέμε και εμείς το μποστονάκι. Το μποστονάκι λοιπόν τύπωνε κάρτες, μικρού μεγέθους τυπώσεις, ευχετήριες κάρτες, προσκλητήρια και στον πόλεμο οι τυπογράφοι έπαιρναν μποστονάκια κάτω στις πηγές και τύπωναν προκηρύξεις. Μέσα εδώ υπάρχει τυπογραφική πλάκα. Βάζουμε το χαρτί εδώ. Στερεώνεται έτσι. Σωστά. Ναι. Εδώ στο πιάτο υπάρχει μελάνι. Ναι. Κατεβάζεις το μοχλό προς τα κάτω, μέχρι να ακούσεις ένα κλακ. Λίγο ακόμα. Όχι, λίγο ακόμα. Τέλεια. Οπότε, οι κύλινδροι από εδώ παίρνουν μελάνι, ανεβάζεις εσύ προς τα πάνω. Περνάνε μελάνι στα γραμματάκια, αλλά εσύ ήδη έχεις τυπώσει κάτι. Τύπωσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Λογοπαίγνιο από το... Και κάθε πρωί μπορούν να έρθουν μικρά παιδιά Ναι. και το κλείνεις αυτό σαν ραντεβού ή μπορούν να Ναι, έρθουν? ναι, μας καλούν και κλείνουμε κάποιο ραντεβού. Και είναι κάθε πρωί αυτό? Δευτέρα με Παρασκευή. Δευτέρα με Παρασκευή. Ωραία, τέλεια. Λοιπόν, περνάμε στον 20ο αιώνα. Original Heidelberg Machine, Heidelberg, η οποία προέρχεται από την Γερμανία. Η Heidelberg ήταν ένα μηχάνημα σταθμός εκείνη την εποχή. Χρονολογείται από το 1920 με 1970. Ήταν μηχάνημα σταθμός γιατί ήταν το πρώτο αυτόματο τυπογραφικό πιεστήριο στην Ευρώπη. Έμπαινε δηλαδή στο ρεύμα και τύπωνε. Φτιάχνεις τις πλάκες σου. Τις βάζεις εδώ. Εδώ μπαίνει το μελάνι πάνω. Και αυτό, κατά αυτόν τον τρόπο, τυπώνει. Δεν ξέρω αν βλέπεις και στο βίντεο. Όπως αυτό που κάναμε εμείς, αλλά σε πιο... Ναι, απλά το κάνει πλέον μόνο το μηχάνημα. Δηλαδή, εσύ δεν χρειάζεται να κατεβάζεις μοχλούς και τέτοια. Το κάνει μόνο το μηχάνημα. Οπότε, όταν η πλάκα ήταν κάτω, σήμαινε ότι το μηχάνημα λειτουργεί. Και όταν ανέβαζαν την πλάκα πάνω, το μηχάνημα έμπαινε σε παύση, μετά μπορούσαν να αγγίξουν, να φτιάξουν το οτιδήποτε και κατέβαζαν ξανά την πλάκα κάτω και το μηχάνημα λειτουργούσε ξανά. Ήταν δηλαδή έτσι ένας τρόπος ασφαλείας. Είτε λειτουργεί ένα τυπογραφείο εδώ στα Χανιά, ακόμη και σήμερα. Εδώ, επιτέλους, όπως βλέπουμε, έχουμε πληκτρολόγιο. Δεν συναντήσαμε μέχρι πριν. Οι λινοτύπες, λοιπόν, πληκτρολογούσαν. Μέσα στη θήκη εδώ υπάρχουν μύθρες γραμμάτων. Κάθε γράμμα το οποίο πληκτρολογούσαν έφευγε από εδώ, κατέβαινε στο ηχητήριο και το μηχάνημα τι έκανε? Έδινε έτοιμες τις αράδες. Οπότε αντικατέστησε το χειροκίνητο τρόπο που είδαμε πριν στο συνθετήριο. Το μηχάνημα λοιπόν πλέον το κάνει για μας, γρήγορα και εύκολα. Μισό λεπτό. Άρα αυτό εδώ έφτιαχνε αυτά. Ναι. Όμως, το 1967 τυπώθηκε σε αυτό εδώ το μηχάνημα, στη λινοτυπική μηχανή, το πρώτο φύλλο της εφημερίδας Χανιώτικα Νέα, πριν από 58 χρόνια. Εδώ φιλοξενούμε τα εκπαιδευτικά μας προγράμματα, αλλά και κάποιες εκδηλώσεις.
Στο τοίχο έχουμε αφίσες από τον Διεθνή Διαγωνισμό Αφίσας του Μουσείου Τυπογραφίας. Το θέμα εδώ είναι ο ρατσισμός και η ξενοφοβία. Είναι γενικά ένας ανοιχτός διαγωνισμός με γραφίστες από όλο τον κόσμο. Έχουμε περίπου 500 συμμετοχές κάθε χρονιά και στον τοίχο υπάρχουν 30 καλύτερες αφίσεις. Οι 3 πρώτοι παίρνουν και χρηματικά έπιθα. Σε καλωσορίσω και εγώ στο Μουσείο Τυπογραφίας. Εγώ είμαι η Κυριακή, χάρηκα πολύ. Βρισκόμαστε στη δεύτερη πτέρυγα του μουσείου μας, η οποία εντάχθηκε το 2012. Μέχρι και το 2012 αυτή η πτέρυγα λειτουργούσε για τα πιεστήρια των χανιώτικων νέων. Οπότε, πίσω στο πόστερ δείχνει πώς ήταν ο χώρος εδώ πέρα πριν. Έχουμε κρατήσει όλο το βιοτεχνικό στοιχείο. Βλέπουμε εκεί πέρα πίσω το κίτρινο που είναι ο γερανός. Ουσιαστικά ήταν για να σηκώνει το χαρτί που χρησιμοποιούν στις εφημερίδες, το οποίο ζυγίζει 500 κιλά το ρολό, επομένως δεν μπορούν να το σηκώσουν ανθρώπινα χέρια. Άρα πλέον δεν είναι απλά φύλλα, είναι ολόκληρο Είναι το ρολό. ολόκληρο ρολό, ακριβώς, το οποίο το εισάγουμε από το εξωτερικό. Δεν έχουμε κάποια βιομηχανία στην Ελλάδα που παράγει χαρτί, είναι ένα κυκλώσιμο χαρτί και έρχεται σε ρολά. Θα συνεχίσουμε λίγο την ιστορία των μηχανημάτων τυπογραφίας. Βρισκόμαστε μπροστά από ένα μονοτυπικό μηχάνημα. Το μονοτυπικό μηχάνημα έρχεται μετά το λινοτυπικό μηχάνημα που είδαμε στην κάτω πτέρυγα. Το συγκεκριμένο έχει και ελληνικό και λατινικό αλφάβητο στο ίδιο πληκτρολόγιο. Όταν ο τυπογράφος πληκτρολογούσε, κάθε γράμμα αντιστοιχούσε σε μία κουκίδα στο ρολό. Όταν ο τυπογράφος τελείωνε με όλη την πληκτρολόγηση, έπαιρνε το ρολό, το έβαζε στο σύστημα και αυτό τύπωνε. Να πω λοιπόν εγώ σε αυτό το σημείο ότι αυτά τα γραμματάκια είναι ένα-ένα ξεχωριστά. Μπορούσαν με ένα τσιπιδάκι να αφαιρέσουν το λανθασμένο γράμμα και να το αντικαθιστήσουν με το σωστό, κάτι που δεν μπορούσε να γίνει σε ένα λινοτυπικό μηχάνημα. Οπότε εδώ πέρα έχουμε και το περιθώριο βελτιώσεων. Το μονοτυπικό μηχάνημα χρησιμοποιήθηκε τη δεκαετία του 60 πάρα πολύ και για την τύπωση βιβλίων, καθώς μπορούσαν να αποθηκεύσουν το ρολό και αν παραδείγματος χάρη θέλανε να ξανατυπώσουν ένα βιβλίο μετά από 2-3 χρόνια, ξανατοποθετούσαν το ίδιο ρολό στη συσκευή και αυτό τύπωνε. Δεν χρειάζεται να ξαναγίνει όλη η πληκτρολόγηση του βιβλίου από την αρχή. Μετά το μονοτυπικό μηχάνημα έχουμε και την έβρεση του πρώτου υπολογιστή, οπότε η ζωή των τυπογράφων έγινε πολύ πιο εύκολη. Από εδώ πέρα έχουμε μια γωνία βιβλιοδεσίας. Είναι από μια χανιώτισσα βιβλιοθέτρια όλη δωρεά. Βλέπουμε τα εργαλεία τα οποία χρησιμοποιούσαν για να δέσουν τα βιβλία εκείνη την εποχή. Ουσιαστικά τα στιβάζανε κάτω από ένα πιεστήριο, το βάζανε σε ένα εργαλείο σαν αυτό, τα χαράζανε με ένα εργαλείο χαρακτικής, περνούσαν τις κλωστές, τα δένανε με τον παραδοσιακό τρόπο, κόβανε ό,τι προεξήχε, στη συνέχεια περνούσαν κόλλα με κάποιο πινέλο και μπορούσαν να βάλουν πάνω διάφορα δέρματα για να ντύσουν το βιβλίο εξωτερικά. Λίγο πιο σύγχρονο μηχάνημα, όπου εδώ πέρα η βιβλιοδεσία γινόταν αυτόματα, με τις κλωστές. Εδώ πέρα έχουμε την ιστορία από τα Χανιώτικα Νέα. Ο κύριος Γιάννης Γαριδάκης είναι ο ιδρυτής και η σύζυγός του, η κυρία Ελένη. Κάποιοι άλλοι εργαζόμενοι στην εφημερίδα εκείνη την εποχή. Το 1967 είχαμε το πρώτο φύλλο των Χανιώτικων Νέων. Έχουμε μερικές ακόμα φωτογραφίες από εργαζόμενους εκείνης της εποχής. Και εδώ και εδώ μπορούμε να δούμε 2 φωτογραφίες με πώς ήταν ο χώρος που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή πριν το 2012. Βλέπουμε την ιστορική εξέλιξη της εφημερίδας Χανιώτικα Νέα. Όπως βλέπουμε, το 1967 ήταν πιο μεγάλο το φύλλο της εφημερίδας, ήταν μόνο μαύρη η τύπωση, όχι τόσες πολλές εικόνες και με την πάροδο των χρόνων πάμε σε μια πιο σύγχρονη τύπωση, πολύχρωμη, με περισσότερες εικόνες και φωτογραφίες. Πρώτο Macintosh, δεν ξέρω αν έχει τύχει να δεις, είναι ο πρώτος υπολογιστής Mac. Ήταν ένας αγορασμένος στην Αθήνα και ένας αγορασμένος εδώ πέρα στα Χανιά. Τότε το μήλο της Apple ήταν πολύχρωμο. Αυτός είναι Mac. Ναι. Θα γυρίσουμε λίγο πίσω στα χρόνια. Γυρνάμε πάλι στον 19ο αιώνα. Εδώ πέρα πάμε για το 1900 και έχουμε ένα μηχάνημα λιθογραφίας. Ήταν καθαρά για καλλιτεχνικούς σκοπούς. Ουσιαστικά οι καλλιτέχνες εκείνης της εποχής πέρανε πέτρες, λίθους, τις σμιλεύανε ώστε να είναι λιές, ζωγραφίζανε ή χαράζανε πάνω στην πέτρα, περνούσαν από πάνω ειδικά τυπογραφικά μελάνια και μετά τοποθετούσαν το χαρτί, οπότε γινόταν η τύπωση πάνω στην πέτρα. Τι είναι από πέτρα δηλαδή? Ναι, έχει γίνει τύπωση πάνω σε πέτρα. Πέρα από χαρτί, μπορούσε να γίνει τύπωση σε λεπτά δέρματα που είχαν κάνει επεξεργασία από ζώα, είτε σε λεπτές ξυλίνες επιφάνειες. Τα ζωγράφιζαν πάνω στην πέτρα. Ακριβώς. Ήταν πολύ καλή ζωγράφη.
Γραφή Μπράιλ. Σε αυτήν εδώ πέρα την πτέρυγα έχουμε κάποιες σπάνιες εκδόσεις και παλιές εφημερίδες και εγώ θέλω λίγο την προσοχή σου σε ένα συγκεκριμένο βιβλίο. Το οποίο είναι αυτό εδώ. Είναι ίσως από τα πιο σημαντικά εκθέματα που έχουμε στο μουσείο μας σήμερα. Το συγκεκριμένο βιβλίο είναι ένα ιστορικό βιβλίο, είναι τα διατάγματα του Γρηγορίου του Πέμπτου και το απίστευτο που σημαίνει με αυτό το βιβλίο είναι ότι έχει τυπωθεί σε μηχάνημα του Γουτεμβέργιου. Μηχάνημα του Γουτεμβέργιου είναι με αυτό το ξύλινο που είδαμε στην πρώτη πτέρυγα στην αρχή. Οπότε μπορείς να αναλύσεις ότι ήταν ένα γραμματάκι για να γίνει όλη η σελίδα και όλα αυτό για 1200 σελίδες. Τώρα, εδώ πέρα έχει χρησιμοποιηθεί και μαύρο και κόκκινο μελάνι. Τι σημαίνει αυτό? Ουσιαστικά, κατά την κατασκευή της τυπογραφικής πλάκας, βάζανε τα γράμματα τα οποία θέλουν να χρωματίσουν με μαύρο μελάνι, αφήνανε κενό για τα γράμματα που θέλουν να χρωματίσουν με κόκκινο μελάνι, περνούσαν το μαύρο μελάνι, βάζανε το χαρτί, έκλεινε, γινόταν η τύπωση. Μετά, στα κενά βάζανε άλλα γραμματάκια, βγάζανε τα γραμματάκια από το μαύρο μελάνι, περνούσαν κόκκινο μελάνι και πάλι η ίδια σελίδα. Και όλο αυτό για να ολοκληρωθεί όλο το βιβλίο που είναι 1200 σελίδες, όπως προανέφερα. Τώρα, το συγκεκριμένο βιβλίο χρονολογείται το 1510 με το 1520, οπότε μπορούμε να δούμε ότι η χρονολογία του, συγκριτικά με την κατάστασή του, είναι απίστευτη. Το συμβολάκι είναι ο δαίμονας του τυπογραφείου. Ουσιαστικά κατηγορούσαν τον δαίμονα, καθώς γινόταν λάθη με αυτές τις μηχανές, λογικό ήταν. Αυτός εδώ ο τοίχος είναι ντυμένος με παλιές εφημερίδες του 19ου αιώνα. Ουσιαστικά, να πούμε έτσι λίγο κάποιες σημαντικές. Ο Παρατηρητής ήταν μια εφημερίδα στην οποία ο κύριος Γιάννης Γαριδάκης, ο ιδρυτής του μουσείου μας, δούλευε σαν δημοσιογράφος. Οπότε, με τον κλείσιμο της εφημερίδας της συγκεκριμένης, ο κύριος Γιάννης αποφάσισε να κάνει την εφημερίδα Τα Χανιώτικα Νέα. Οπότε, μπορούμε να πούμε ότι Τα Χανιώτικα Νέα είναι μια ιστορική εξέλιξη του παρατηρητή μέσα σε εισαγωγικά. Επίσης, έχουμε μία εφημερίδα στα γερμανικά, η συγκεκριμένη είναι 25 Αυγούστου του 1942, από την περίοδο του πολέμου. Μπορούμε να δούμε και το σήμα των Ναζί και το γερμανικό πουλί από πάνω. Έχουμε 4 πιο μικρές εφημερίδες, ήταν σατιρικές εφημερίδες. Ο ρόλος του ήταν ουσιαστικά να στηρίζουν τα γεγονότα της εποχής, οπότε δεν ήταν καθημερινές, μπορεί κάποιες να ήταν εβδομαδιαίες ανάλογα. Τέλος η συγκεκριμένη λέει τη Συκνοπέμπτη 1958. Και θα σε πάω λίγο παρακάτω. Λοιπόν, σε αυτήν εδώ την πτέρυγα φιλοξενούμε 2 ακόμα εκθέσεις. Η μία από εδώ ονομάζεται «Μύτος τώρα του Λαβυρίνθου». Την έχει επιμεληθεί ο κύριος Μαρκαντονάκης. Η συγκεκριμένη λοιπόν έκθεση έχει να κάνει με την ελληνική μυθολογία και τον μύτο της Αριάδνης. Οπότε όλα αυτά είναι εικαστικά βιβλία με το θέμα αυτό και από ντόπιους και από διεθνείς καλλιτέχνες. Τώρα, εγώ να σας πάω στην έκθεση από εδώ πέρα. Αν θες, ξεκινάει από εδώ αυτή η έκθεση. Λοιπόν, είναι η ιστορία της γραφής. Την έχει επιμεληθεί ο κ. Αντώνης Παπαντονόπουλος. Είναι ένας τυπογράφος και γραφίστας, ο οποίος διαμένει μέχρι και σήμερα στην Πάτρα. Είναι Έλληνας εννοώ. Και η έκθεση του ξεκινάει από εδώ πέρα, που είναι τα χρόνια των Σπηλαίων. Πάει σαν λαβύρινθος η ιστορική εξέλιξη και καταλήγει εδώ πέρα πίσω, που είναι η ψηφιακή εποχή. Ο κ. Παπαντονόπουλος έχει χρησιμοποιήσει τα εργαλεία που χρησιμοποιούσαν εκείνη την εποχή για να γράφουν ή να ζωγραφίσουν ανάλογα. Εδώ πέρα είναι ένα πινέλο με τρίχα από ζώο και πάνω σε τι υλικό ζωγραφίζεται τότε πάνω στις σπηλιές. Αντίστοιχα κάποιος είτε πυλός, είτε κάποια χαρακτηριστικά εργαλεία. Και έχει κάνει και ένα καλλιτέχνημα από πάνω με βάση την γραφή. Βρισκόμαστε στη τελευταία πτέρυγα του Μουσείου Τυπογραφίας. Είναι αφιερωμένη στη φωτογραφία, όπως πολύ καλά μπορείτε να καταλάβετε. Παλιές φωτογραφικές μηχανές και αντίστοιχα αξεσουάρ που χρησιμοποιούσαν εκείνη την εποχή είναι εκτεθειμένα εδώ πέρα. Και να πω ότι έχουμε μία από τις πρώτες Polaroid εδώ πέρα. Και αντίστοιχα, πώς μοιάζουν λίγο. Αυτή δεν είναι η πρώτη Polaroid. Άρα και φωτογραφία στο μουσείο, όχι μόνο τυπογραφία. Έχουμε αρκετές φωτογραφικές μηχανές. Οι περισσότερες είναι δωρεά από χανιώτες φωτογράφους. Και από εδώ τι? Είναι μηχανήματα εμφάνισης φωτογραφίας. Έχουμε την πρώτη φωτογραφία που χρησιμοποιήθηκε ποτέ σε εφημερίδα, στον έντυπο λόγο,
είναι από μια περιοχή της Γαλλίας. Ουσιαστικά η φωτογραφία που φαίνεται εδώ πέρα είναι αυτό εδώ πέρα, αυτή εδώ πέρα η στρογγυλή φωτογραφία που είναι σε αυτήν εδώ πέρα τη σελίδα. Και εδώ πέρα έχουμε μια ιδιοκατασκευή. Τι εννοούμε αυτό? Ότι δεν είχαν όλοι οι φωτογράφοι εκείνης της εποχής κατά αντίστοιχο σκοτεινός θάλαμος και ουσιαστικά ένας χανιώτης φωτογράφος είπε στην εξελουργό ότι θέλει να μου κατασκευάσει ένα σκοτεινό θάλαμο σε αυτές τις διαστάσεις και τον έκανε σε μορφή κορντεόν ώστε να μπορεί να ρυθμίζει το μέγεθος του σκοτεινού θαλάμου. Να πούμε για όσους το ξέρουν ότι ο σκοτεινός θάλαμος ήταν για να ελέγχουν τα αρνητικά των φιλμ των φωτογράφων. Εδώ πέρα έχουμε το πρώτο είδος κίνητου φωτογραφίου. Ένα φωτεινό τραπέζι, το οποίο ήταν επίσης για να τσεκάρουμε τα αρνητικά των φωτογραφιών. Τώρα, οι περισσότερες φωτογραφίες από εδώ πέρα είναι από σχολεία κατά βάση, τότε των Αρένων και Θηλαίων. Δεν ξέρω αν μπορούν κάποιοι να διακρίνουν η πέτρα που υπάρχει πίσω στη φωτογραφία, είναι τα σχολεία της Κοραή που έχουμε. Τελικά, ίσως σε αυτήν εδώ τη φωτογραφία να φαίνεται λίγο καλύτερα. Ένα πολύ όμορφο μουσείο, ένας πολύ ωραίος χώρος που σίγουρα πρέπει να επισκεφτείτε επίσης. Και όντως από τα πιο εντυπωσιακά πράγματα είναι αυτή εδώ η έκθεση του κύριου Αντώνη Παπαντονόπουλου, που πραγματικά είναι όλη η ιστορία της γραφής με έναν τόσο ωραίο αποτυπωμένο τρόπο που πρέπει να έρθετε να το δείτε από κοντά, δεν μπορώ να σας το μεταφέρω αυτό. Και πέρα από όλα αυτά τα μηχανήματα, όλη αυτή την ιστορία και της τυπογραφίας και της φωτογραφίας πλέον, ενός χώρου που τώρα έχει ξεκινήσει και έχει πάρα πολλές φωτογραφίες, πάρα πολλά... Είναι μια πολύ ωραία δουλειά που πρέπει να επισκεφτείτε. Αυτά είναι εφημερίδες που άσαμε, παιδιά. Καλέ, τι ωραία. Τι είσοδο έχει και τι συμμετοχή για τα παιδάκια για αυτά εδώ? Λοιπόν, η γενική είσοδος είναι στα 5 ευρώ. Για τα σχολικά προγράμματα είναι 3 ευρώ κατά μαθητή, για τους συνοδούς είναι δωρεάν. Για την ηλικία ακολουθούμε μια μικρή ξενάγηση. Σε πιο μικρές ηλικίες διαβάζουμε και ένα παραμύθι το οποίο είναι της Μάρος Θεοδωράκη, ονομάζεται το αποτύπωμα μιας κουκίδας. Και διαβάζουμε αυτό το βιβλίο, λύνουμε κάτι γρίφους αναφορικά με αυτό το βιβλίο και αργότερα περνάμε σε αυτήν εδώ πέρα την πτέρυγα, όπου είτε κάνουμε το δικό μας κόμικ, είτε μαθαίνουμε να κάνουμε το δικό μας εξώφυλλο εφημερίδας. Τι εννοώ με αυτό? Ότι τα παιδιά εναλλάσσουν ρόλους του δημοσιογράφου, του γραφίστα, του αρχισυντάκτη, του διορθωτή, για να διορθώνουν τα λάθη και έχουμε το δικό μας αποτέλεσμα της εφημερίδας. Δεν έχουμε τύπωση σε μηχάνημα, τα κάνουν όλα χειρόγραφα. Αυτό είναι από εμάς, ένα δωράκι. Σου έχω βάλει διάφορα μέσα. Μου βάλεις την εφημερίδα μου και την εφημερίδα που έφτιαξες. Τέλεια. Έχει και χώρο να πάρετε ενθύμια πραγματάκια. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε Αγιά. Μου λέγανε, έχεις πάει Αγιά? Και εγώ ήμουν σε φάση, τι Αγιά? Αγία Ρούμελη, Αγία Μαρίνα, γιατί? Δεν ήξερα ότι υπάρχει σκέτο Αγιά. Σήμερα η μέρα ξεκίνησε όμορφη, είχα διάθεση, είχε ήλιο, ήταν ωραία, λέω ωραία, θα πάμε εκδρομούλα. Και τελικά ο καιρός έγινε μουντός, αλλά και η διάθεσή μου έγινε μουντή, όχι τόσο για τον καιρό, αλλά γιατί σήμερα μου ήρθε μήνυμα ότι ακυρώθηκε η δουλειά στη Γαλλία, ότι λέει χρεοκόπησε κάποιος που του χρεωστούσε χρήματα και δεν θα μπορούσε να με πληρώσει. Δεν είναι ωραίο όταν έχεις κανονίσει κάτι, έχω βγάλει εισιτήρια, ήταν σχεδιασμένα όλα. Και τελευταία στιγμή, μια εβδομάδα πριν, μου λέει «Α, Κύρο, μην έρθεις».
πισίνα. Στην κάμερα δεν φαίνονται τόσο ωραία όσα είναι στην πραγματικότητα. Άλλο ένα μέρος που δεν ξέραμε, η λίμνη στην Αγιά. Wow. Αυτό τώρα είναι στα Χανιά, παιδιά. Έχει και εδώ ένα μαγαζί που μπορείς να έρθεις και να πιεις το καφεδάκι σου. Φαίνεται πολύ ωραίο, έχει και πάρκινγκ, άρα το αμάξι έρχεται μέχρι εδώ. Δίπλα στις πάπιες μπορείς να τις ταΐσεις όπως είδαμε. Τα ταΐζανε πίσω. Πάμε να δούμε πόσο μεγάλος είναι αυτός ο δρόμος, που καταλήγει, κάνει κύκλο, μέχρι που πάει. Πάμε να εξερευνήσουμε το μέρος. Λόγο το έχουν κλείσει από εδώ για να μην συνεχίζει. Εντάξει, γενικά είναι μια ωραία βόλτα για εξόρμηση. Έτσι να έρθεις εκδρομούλα κάποια Κυριακή, πιεις τον καφέ σου εδώ πέρα, να κάνεις μια βόλτα στη λίμνη, να δεις τα ζωάκια, τα πτηνά, τα ταΐσεις. Και το σημαντικότερο, πλέον ξέρω τι είναι η Αγιά. Η Αγιά σκέτο. Χωρίς κάποια συνέχεια. Αγιά. Που μέχρι πριν λίγες μέρες δεν είχα ιδέα ότι υπάρχει κάποιο μέρος που λέγεται έτσι στην Κρήτη. Και αυτό είναι το ωραίο. Όσο εξερευνάς, όσο κάνεις πράγματα, τόσο μαθαίνεις. Γενικά δεν είμαστε παντογνώστες. Άμα δεν έχεις συναντήσει κάτι στη ζωή σου, δεν μπορείς να το γνωρίζεις. Όπως και τις προάλλες με το κούμαρο, που πλέον το εμπέδωσα. Με έχουν απαντήσει σχεδόν 1000 άτομα ότι είναι κούμαρο. Αυτό το φρούτο, το οποίο δεν ήξερα τι είναι, γιατί δεν το είχα ξανασυναντήσει. Δεν είναι περίεργο να μην ξέρετε πράγματα, παιδιά. Είναι απολύτως λογικό. Κάπου εδώ επίσης να αναφέρω ότι μου σπάσε το τρίποδο και ήταν πολύ σημαντικό για τα πλάνα. Τώρα βλέπετε πολύ το κράτημα της κάμερας. Τι να κάνουμε, συμβαίνουν και αυτά. Το διάστημα, έτσι, επειδή είναι να φύγω από την Ελλάδα, κάνω όλα τα check-up για την υγεία μου, για να δούμε ότι είμαστε καλά. Επειδή κουραζόμουν και εύκολα τις προάλλες, αλλά και γενικά επειδή στο εξωτερικό δεν είναι τόσο εύκολο να κάνεις εξετάσεις όσο εδώ. Επειδή είμαι από εδώ, με παρεξηγούμε, είμαι μουντή
αλλά είναι πολύ ωραία. Πάω να κάτσω στο βάν να χαλαρώσω. Καλημέρα. Κοιτάξτε με τι θέα ξύπνησα σήμερα. Είναι η Κομόλυθη στα Χανιά και θα πάμε να τους δούμε σε λίγο. Καλημέρα. Και κανονικά. Τι ωραία μέρα που έχει σήμερα. Σήμερα κοιμήθηκα πολύ. Για την ακρίβεια, είχα κοιμηθεί νωρίς. Είχα χορτάσει ύπνο από τις 3 η ώρα. Αλλά λέω 3 η ώρα να σηκώθω να κάνω τι. Ας κοιμηθώ λίγο ακόμα. Να ξυπνήσω ρε παιδί μου 8. Και τελικά ξύπνησα 12. Δεν ξέρω πώς συνέβη αυτό. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω πού παρκάραμε. Εδώ. Παρκάραμε κάπου μέσα στη φύση. Δεν ξέρω καν αν είναι χωράφι κάποιου κάτι, δεν ξέρω τι είναι. Έχει κάνει ένα άνοιγμα στο δρόμο τέλος πάντων και το βάλα εκεί. Και πάμε να δούμε πάμε να δούμε αυτά εκεί. Είμαστε στους Κομόλυθους, είναι αυτά εδώ. Αυτό εδώ το μέρος που αποτελείται από λίθους. Δεν ξέρω, κάποιοι γενικά το αναφέρουν σαν εξωκοσμικό, ας πούμε. Σαν να είναι, σαν να βρίσκεσαι στη σελήνη, ξέρω εγώ. Είναι κάτι τελείως πρωτόγνωρο για τα δικά μας δεδομένα, αυτά που έχουμε συνηθίσει. Είναι ακριβώς πέτρα. Είναι σαν άργυλος νομίζω είναι. Εμένα αυτό μου θυμίζει. Είχα πάει και στην ΚΟ ένα διάστημα που όντως βρίσκανε άργυλο εκεί κάτω και μας βάζανε στη μούρη. Αυτό μου θυμίζει. Φυσάει αυτή τη στιγμή. Είναι πολύ ωραία και η θέα που έχει από εδώ πέρα. Γενικά δεν ξέρω αν σας το λέω συχνά, αλλά είναι άλλο ένα μέρος που πρέπει να έρθετε, εντάξει. Ειδικά αν είστε από την Κρήτη. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι είμαστε από αυτά τα μέρη και είναι δίπλα μας και δεν τα έχουμε δει. Είναι απίστευτο αυτό το πράγμα. Είναι ωραίο να έχεις την καθημερινότητά σου, δεν λέω, αλλά σπάσε την καμιά φορά, φύγε κανένα Σαββατοκυριακό, κάνε κάτι. Δες αυτά που έχεις δίπλα σου. Κάπου εδώ λέει ότι έχει και ένα παλιό νερόμυλο. Δεν ξέρω αν μπορέσουμε να πάμε να το δούμε. Πάμε και βλέπουμε. Είναι ένα ωραίο μικρό χωριουδάκι εδώ. Ποταμίδα λέγεται. Έχει κοκόρια εδώ πέρα. Δεν ξέρω ποιος είναι ο νερόμυλος. Από ό,τι είδα σε φωτογραφίες, ο νερόμυλος είναι από εδώ. Είναι αυτό εδώ. Παρακαλώ, κλείνετε την πόρτα, γράφει. Έχει εδώ και να κάνεις πικνίκ. Έχει νερό κάτω. Είναι ανοιχτά δηλαδή. Α, έχει το κλειδί πάνω. Wow. Είναι
ένα μέρος που μπορείς να έρθεις κανονικά και να το δεις μόνος σου, από ό,τι φαίνεται. Σου έχει ταμπελάκια για το τι είναι το κάθε ένα. Έχει παλιά πράγματα. Θρηνάκι. Εργαλείο λέει για το λίχνισμα του καρπού. Έχει διάφορα παλιά έτσι εργαλεία. Εδώ είναι ο νερόμυλος. Από κάτω περνάει το νερό προφανώς και γυρνάει πέτρα και αλέθη. Βγαίνει το αλεύρι εδώ. Οφινίδια. Σταματήρας. Έχει εδώ μια καρέκλα η οποία είναι αρκετά μεγάλη. Δεν ξέρω αν τη βλέπετε. Η καρέκλα είναι αρκετά μεγάλη. Έχει εδώ ένα χαρτί. Ο κύριος Λεωνίδας Οργώνη. Και έχει ένα ποιηματάκι, ας πούμε. Πολύ ωραίο είναι. Είναι ένας πολύ ωραίος χώρος που μπορείς να έρθεις έτσι μόνος σου, να τον δεις, να κλείνετε την πόρτα. Και εδώ έχει ένα χαρτί επίσης που λέει σχετικά με τον νερόμυλο. Λέει την ιστορία του. Και εδώ σου λέει γενικά το τι έχει. Σου έχει το μηχανισμό του νερόμυλου. Ίσως το καλοκαίρι να έχει και κάποιον να σου κάνει ξενάγηση, δεν ξέρω. Αλλά πολύ ωραίο μέρος, κοιτάξτε εδώ έξω. Και μόνο να έρθεις σαν εκδρομή, να κάνεις πικνίκ, να φας εδώ στη φύση, να δεις το νερόμυλο. Πολύ ωραίο. Κλειδώσαμε, κλείσαμε. Τι ωραία που είναι. Πάρα πολύ ωραία, αλήθεια το λέω έτσι. Καλή φάση. Το καλύτερο απ' όλα είναι ότι αυτό το βίντεο είναι extra bonus. Επειδή χάσαμε τα προηγούμενα πλάνα και το προηγούμενο δεν το έλεγες και βίντεο, αλλά ορίστε. Νομίζω ότι με αυτό να το ισορρόπησα και θα έρθει κι άλλο από Χανιά.